και μας κάνει ειλικρινά να είμαστε ιδιαίτερα συγκινημένοι που είναι εδώ και ακούει όλους εμάς. Μιλάμε για τον Μίμη Πλέσα. Είναι μεγάλη μας τιμή, μαέστρο, που σας έχουμε εδώ και θα είναι ακόμη πιο μεγάλη μας η τιμή αν θα μας παίξετε και κάτι στο πιάνο. Να παίξω ένα κομμάτι. Να είναι ελληνικό. Να είναι και δικό μου. Ήρεμα. Τότε λοιπόν, επειδή υπάρχει μια φεγγάρα που κάθε φορά που βγαίνει το κοιτάμε και λέμε θα πιω απόψε το φεγγάρι και θα έρθει και θα πω αφού πονάς για κάποιον άλλον ρίξε μαχαίρι να κοπώ. Κι άμα με κόψει το μαχαίρι μετανιωμένη θα μου πεις πάρε το φεγγαριού την άκρη και από το αίμα να πληθείς. Και τη δεύτερη φορά που θα φτάσουμε στο πάρε του φεγγαριού την άκρη, όποιος από εσάς δεν τραγουδήσει θα έχει να κάνει με όλους μας. Ποιο απόψε το φεγγάρι και θα μεθύσω και θα πονώ αφού πονάς για κάποιον άλλο ρίξε μαχαίρι να κοπώ. Κι όταν με κόψει το μαχαίρι μετανιωμένη θα μου πεις πάρε του φεγγαριού το δάκρυ από το αίμα να πληθείς πάρε του φεγγαριού το δάκρυ και από το αίμα να πληθείς. Θα κόψω το φεγγάρι, θα στο καρφώσω στα μαλλιά και σαν πλαγιάσομαι θα τον ουρανό στην αγκαλιά κι όταν ξυπνήσουμε και πάμε ξανά στα στέκια τα παλιά σκέψου τι όμορφη που θα